Φίλες και φίλοι, εσείς που ασχολείστε ερασιτεχνικά με τη μαγειρική, πιστεύω ότι από τώρα και μετά θα αλλάξετε τον τρόπο με τον οποίο κόβετε το ξερό κρεμμύδι για να το τσιγαρίσετε που έλεγε η γιαγιά σας ή να το σοτάρετε όπως ορίζει η σύγχρονη ορολογία της μαγειρικής. Παίρνουμε λοιπόν το κρεμμύδι. Πίσω εδώ είναι οι ρίζες. Αυτά τα μαδάμε λίγο με το χεράκι μας. Και με το μαχαίρι μας κόβουμε το μπροστινό μέρος του κρεμμυδιού. Αν το κόψετε έτσι, υπάρχει μια πιθανότητα να κόψετε το χέρι σας. Μικρή μεν, αλλά υπάρχει. Γι' αυτό βάζουμε το κρεμμύδι στο ξύλο και κόβουμε με το μαχαιράκι το μπροστινό μέρος του κρεμμυδιού. Το πίσω μέρος δεν το πειράζουμε και κόβουμε το κρεμμύδι μας στη μέση. Όπα! Το καθαρίζουμε. Το πίσω μέρος είπαμε δεν το ενοχλούμε. Και χαράζουμε το κρεμμύδι μας όπως σας δείχνουν οι επαγγελματίες μάγειροι. Αυτούς δεν τους ενοχλούμε, έχουν βρει τον τρόπο τους και τα τακτοποιούν. Και το κόβουμε όσο πιο ψηλό, όσο πιο χοντρό, σε ό,τι μέγεθος θέλετε. Το κρεμμύδι μας είναι έτοιμο για την κατσαρόλα. Αν σας φαίνεται πολύ, χρησιμοποιείτε όσο θέλετε και το υπόλοιπο το διατηρείτε σε ένα σακουλάκι στην κατάψυξη. Να θυμόσαστε όμως ότι λίγο παραπάνω κρεμμύδι στο φαγητό προσθέτει άρωμα και γεύση. Καλή σας επιτυχία, να είσαστε καλά.